Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ενσωμάτωση ένα βίντεο στο φόρουμ σε ένα μήνυμα, σε μια απάντηση που θέλουμε να δώσουμε, και το βιντεάκι αυτό να φαίνεται και να μην είναι απλά κάποιο link όπως φαίνεται εδώ πέρα από την χρήστη Ταραντούλα 5010, για να έχουμε μια πιο όμορφη θέαση. Έχουμε το βιντεάκι το οποίο θέλουμε να δούμε και το οποίο θέλουμε να προσθέσουμε για να δουν τα υπόλοιπα μέλη. Πηγαίνουμε στον τομέα εδώ που λέει κοινή χρήση, να κάνουμε κοινοποίηση. Δεν αντιγράφουμε το συγκεκριμένο. Εάν αντιγράψουμε το συγκεκριμένο link και το προσθέσουμε στο κείμενο που θέλουμε να απαντήσουμε, θα φαίνεται απλά και μόνο το link αυτό εδώ, στο οποίο θα πατάει ο άλλος ο χρήστης και θα του κάνει ανακατεύθυνση, θα του ανοίγει καινούριο tab, καινούριο παράθυρο με το YouTube και το συγκεκριμένο βίντεο. Εμείς θέλουμε να φαίνεται, συνεπώς πρέπει να κάνουμε ενσωμάτωση, οπότε αντιγράφουμε το συγκεκριμένο κείμενο όπως είναι ήδη μαρκαρισμένο. Πάμε να το ξαναδούμε. Ενσωμάτωση, και το βγάζει ήδη μαρκαρισμένο, δεξί κλικ, αντιγραφή ή copy ανάλογα τη γλώσσα που έχετε το λειτουργικό σας σύστημα, και πηγαίνουμε στο κείμενο που θέλουμε να γράψουμε και πατάμε paste. Αντίστοιχα θα προσέξετε, εάν έχετε γράψει κάποιο κείμενο, π.χ. γράφουμε εδώ ότι το συγκεκριμένο βίντεο θα είναι σε μια απάντηση η οποία θα γίνει κατά την ώρα που δημιουργούμε το βίντεο το συγκεκριμένο, το οποίο θα δείτε εσείς τώρα. Θα πρέπει να έχουμε ή σε ξεχωριστή σειρά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Να το ξανακάνουμε πατώντας Enter. Έχουμε αφήσει καινούρια σειρά πλέον για το link το οποίο είναι για το ενσωματωμένο βίντεο, και ξανά Enter ή Return, αντίστοιχα όπως το γράφει το πληκτρολόγιό σας. Κατεβαίνουμε άλλη μια σειρά και αν θέλουμε γράφουμε το υπόλοιπο το κείμενο. Αντίστοιχα, εάν έχετε ήδη γράψει κάποιο κείμενο και θέλετε να κάνετε ενσωμάτωση, πάμε να το δούμε λίγο. Έκανα αντιγραφή για να το έχω πάλι έτοιμο, δεν θυμάμαι τι έχω κάνει, οπότε έπρεπε να κάνω μια αντιγραφή. Αν π.χ. έχετε γράψει ένα κείμενο και κάπου θέλετε ανάμεσα να γράψετε, να βάλετε το βιντεάκι σας, όταν κάνετε επικόλληση, βλέπετε εδώ είναι κολλητά. Αυτό θα επηρεάσει το σύνολο από την ενσωμάτωση και δεν θα φαίνεται σωστά, οπότε θα πρέπει να αφήσετε ή ένα κενό, ή καλύτερα όπως σας έδειξα πριν, να κάνετε ένα Enter, μια καινούρια σειρά, και αντίστοιχα εδώ το κενό αυτό δεν μας ενοχλεί, θα φανεί σωστά το βίντεο, αλλά καλό είναι και εδώ πάλι ένα Enter για να είναι το κείμενο από κάτω από το βιντεάκι το οποίο θα είναι ενσωματωμένο, γιατί υπάρχει περίπτωση, αν βρίσκεται συνεχόμενα στην ίδια σειρά, να φαίνεται το βίντεο στο παράθυρο όπως είναι εδώ και το υπόλοιπο το κείμενο να φαίνεται στην άκρη από το βίντεο και να χαλάει η εμφάνιση. Μπορεί κάποιος, ας πούμε, να μην δει το κειμενάκι εδώ πέρα και να ψάχνει το μήνυμα από το βίντεο που έχετε γράψει εδώ από πάνω και ξαφνικά να χάνετε μια λέξη η οποία θα βρίσκεται δεξιά, αλλά δεν θα την έχει εντοπίσει ο άλλος ο χρήστης, οπότε το κείμενο σας θα φαίνεται ατελές. Οπότε Enter και εδώ και θα είναι έτοιμο, έτσι θα γίνει κανονικά η εμφάνιση του βίντεο. Εγώ το μεταφέρω για να φαίνεται εδώ πέρα όπως είναι το βιντεάκι. Βέβαια εγώ αργότερα εδώ θα κάνω ένα edit στο σχόλιο το οποίο θα εμφανιστεί. Το κάνω τώρα ίσα και μόνο για να το δείτε σαν βιντεάκι. Αντίστοιχα θα πάμε να βάλουμε και άλλο ένα βίντεο. Πάμε να το δείτε και πάλι. Ενσωμάτωση, αντιγραφή, επικόλληση σε καινούρια σειρά. Πάμε για άλλη μια σειρά, ένα τρίτο βιντεάκι, κοινή χρήση, ενσωμάτωση, δεξί κλικ. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε πλέον. Αυτός είναι ο τρόπος για να κάνετε την ενσωμάτωση ενός βίντεο, ο καλύτερος δηλαδή. Καινούρια σειρά για κάθε βίντεο, κενή, χωρίς κολλητά άλλα γράμματα, ψηφία ή σημεία στίξεως. Μια τελεία, ας πούμε, μπορεί να επηρεάσει το όλο σύνολο και να μην φαίνεται αυτό εδώ το βιντεάκι, οπότε προσέχετε που κάνετε επικόλληση να μην είναι κολλητά σε κάποιο δικό σας κείμενο ή σε οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει στο πλαίσιο εισαγωγής κειμένου. Αντίστοιχα, αν δείτε στο preview,
δεν πρόκειται να φανεί το βιντεάκι το οποίο έχετε κάνει ενσωμάτωση. Φαίνεται μόνο το κείμενο και δεν φαίνονται τα βίντεο. Μην ανησυχείτε, αυτό είναι κάτι το οποίο συμβαίνει με τη προεπισκόπηση του μηνύματος. Αντίστοιχα θα δείτε ότι όταν θα κάνουμε ανάρτηση του σχολείου θα φαίνονται τα βίντεο. Πάμε να το δούμε κιόλας. Και ελπίζω να δουλέψει. Όπως βλέπετε εμφανίζονται τα βίντεο. 3 βίντεο κάναμε ενσωμάτωση και τα 3 φαίνονται και είμαστε κομπλέ.